Πάμε στο weekly. Ο βασιλιάς των βασιλιάδων, πάντα uptrend, πάρα πολύ δυνατό. Θα πάω λίγο να εστιάσω στις τελευταίες κινήσεις του weekly. Δεν λέω πολλά σήμερα. Σε όλα τα σημεία του weekly προφανώς εμείς έχουμε σταθεί bullish. Ό,τι dip υπήρξε και το 70 εδώ κάτω, το 75 είπαμε για DCA και το 50 εδώ κάτω είπαμε καλές τιμές για DCA. Οπότε έχουμε αγοράσει όλα τα dips που μπορούσε κάποιος άνθρωπος να αγοράσει κατά τη διάρκεια της ανόδου και τώρα βρισκόμαστε σε ένα range με low τα 98, 2, 40. Έχω ξαναπεί και έχω χτυπήσει το καμπανάκι από το προηγούμενο live ότι βλέπετε εδώ είναι το προηγούμενο high με το προηγούμενο low, το προηγούμενο high με το επόμενο low, με το επόμενο low, προηγούμενο high, επόμενο low, προηγούμενο high, επόμενο low. Βλέπουμε ότι σιγά σιγά μικραίνουν οι αποστάσεις αυτές. Όταν υπάρχει μεγάλο trend εδώ βλέπετε το high με το low έχουν μεγάλη απόσταση, οπότε η αγορά για κάποιο λόγο εδώ πέρα έχει συμπιεστεί αρκετά στο weekly. Αυτό μας συμφέρει διότι μία αλλαγή χαρακτήρα θα φανεί άμεσα με το break του 98-2-40. Τι σημαίνει αυτό για μας? Θα πάρουμε πρέφα ότι το market έχει γυρίσει ήδη και βρισκόμαστε σε bear κατάσταση, όπως πήραμε πρέφα και εδώ πέρα στα 25 χιλιάρικα πριν από τους περισσότερους ουσιαστικά ότι είμαστε σε bull run. Οπότε πολύ δυνατό ότι η ανάλυση μας έχει δώσει πολύ κοντά low, αλλά και γι' αυτό σας λέω ότι είμαστε πολύ κοντά στις κορυφές, μάλλον μην είμαστε απλιστοί, έχει δώσει 100 χιλιάρικα value προς τα πάνω και όλα αυτά τα ωραία, αλλά αυτό είναι στο πλαίσιο του risk management, αν τη δεις όλη την εικόνα. Τώρα σε πλαίσιο τεχνικής ανάλυσης και που πάμε σήμερα και τώρα, είμαστε πάρα πολύ bullish. Η τελευταία κίνηση, θυμάστε που λέγαμε ότι εδώ είναι τα 112, το προηγούμενο μας high, αυτός είναι ο στόχος μας. Το weekly structure ήταν bullish, το candlestick structure ήταν bullish, όλα ήταν bullish. Έκανε εδώ πέρα το break, συνεχίζουμε προς τα πάνω και ήταν αυτό η αφορμή για να σκάσουν και τα altcoins. Οπότε το bias μας βγήκε για άλλη μια φορά 100%, έγινε αυτό που περιμέναμε και εδώ πέρα κάποιοι πιο risky, ας το πούμε, με τα πρώτα σημάδια θα μπορούσαν να είχαν μπει και κάποια entries όταν είχαμε δει ότι όντως το candlestick structure και ειδικά του daily έδειχνε full προς τα πάνω. Οπότε βλέπετε weekly είναι τέρμα πάνω και εδώ πέρα έχουμε το SMA, κάποια moving average έχω βάλει για να δούμε τη δύναμη του trend. Αυτός εδώ πέρα είναι ο πεντάρης και ο δεκάρης. Είναι πολύ μικρή μέση όρη, αλλά αυτοί είναι που μας δείχνουν το πολύ δυνατό trend, όπως και εδώ πέρα βλέπετε σε αυτή την περίπτωση. Το δυνατό trend έκανε ride πάνω στον πεντάρι. Βλέπετε εδώ πέρα, οπότε τους έχω βάλει για να δω λίγο μέχρι που θα διαρκέσει το πολύ πολύ δυνατό trend, διότι αυτή τη στιγμή έχουμε μπει σε δυνατό trend, ειδικά στα altcoins που θα δείξουμε λίγο παρακάτω. Και πάμε να δούμε το daily, τι γίνεται. Εδώ πέρα φύγαμε από την τελευταία ρευστοποίηση, την μεγάλη εδώ, η δομή ήταν προς τα πάνω και στο σημείο κάπου εδώ πέρα άλλαξε και η δομή των κεριών όπως είχαμε πει, έκανε break εδώ εδώ έκανε break το εσωτερικό structure, οπότε από το σημείο αυτό είχα δώσει και bullish δομή κεριών στο daily, οπότε από εδώ και πέρα ήμασταν full προς τα πάνω, σας είχα πει, όλα πάνε πάνω και το daily και το weekly και η δομή των κεριών στο daily, οπότε αυτό ήταν ουσιαστικά το αποτέλεσμα όλες αυτής της δύναμης που βλέπαμε στα chart εκείνη την περίοδο. Τώρα τι γίνεται? Βλέπετε έχει πάει πάνω,
Έχει εδώ ακουμπήσει το πεντάρι, τον έχει κάνει cross πολλές φορές και από θέμα price action είδαμε ένα κερί με βελάκι κόκκινο ότι είναι το pullback του Wave και αυτό που μου αρέσει τώρα αυτή τη στιγμή, παιδιά, είναι ότι δεν μείναμε στα κόκκινα κεριά. Το χθεσινό μας daily έκλεισε με πράσινο βελάκι, το οποίο μου λέει ότι ξέρεις κάτι, το pullback αυτό εδώ πέρα σημειώθηκε και τελείωσε. Δημιουργήθηκε αυτό πέρα το structure και range, το οποίο είναι πάρα πολύ bullish. Μου θυμίζει, τι μου θυμίζει, όποιος είχε το νου του εδώ και πρόσεχε, θυμίζει βλέπετε ένα rangeάκι όπως το bullish range του Ethereum τότε, που ανεβαίνεις πάνω και πας εδώ πέρα πάρα πολύ ίσια, δεν κάνεις μεγάλα pullbacks, οπότε σε γενικές γραμμές διατηρεί την bullish κατάστασή του και εφόσον είχαμε και ένα κερί πράσινο και το candlestick structure αυτή τη στιγμή έγινε πάλι bullish, οπότε daily bullish, weekly bullish, πώς λέγεται, candlestick structure bullish. Τώρα που θα πούμε ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα στο bitcoin, εδώ κάτω έχουμε πει τα low των κεριών αυτών τα οποία σπάνε προηγούμενα highs και βγάζουν πράσινο βελάκι από το indicator μας εδώ του αελίους που έχουμε φτιάξει. Τα lows αυτά είναι πολύ σημαντικά σημεία και πρέπει να σπάσουν για να πούμε ότι έχουμε περαιτέρω pullback, οπότε η μη ρήξη του σημείου αυτού και διατήρησή του στα 116-186 σημαίνει πλαγίως και προς τα πάνω, οπότε τι σημαίνει αυτό, συνεχίζουμε το run όπως το πάμε. Άρα εδώ βρισκόμαστε, εδώ έχουμε έρθει, για άλλη μια φορά η κατάσταση είναι πάρα πολύ bullish και αναμένουμε τα νέα σημάδια της αγοράς να δούμε περαιτέρω τι θα γίνει. Τώρα να δείξουμε και Bitcoin Dominance εδώ πέρα στο daily, βασικά πάμε από το weekly πρώτα. Εδώ πέρα βλέπετε για πρώτη φορά μετά από πάρα πολύ καιρό, από τον Νοέμβρη δηλαδή, ήρθε ένα πολύ μεγάλο κερί και έσπασε το weekly low προς τα κάτω. Αυτό περίμενα. Στην προηγούμενη μας ανάλυση είχα πει ότι θα στοχεύσει τουλάχιστον εδώ πέρα, αλλά από ό,τι φαίνεται ήταν πολύ πιο δυνατό το trend από ό,τι υπολόγιζα και μας έκανε το χατήρι κατευθείαν να σπάσει το weekly. Τώρα αυτό με προδιαθέτει πολύ bearish. Αντικειμενικά είσαι, ας το πούμε, ουδέτερος προς bearish στο bias αυτή τη στιγμή. Το μόνο πράγμα που θέλω εγώ προσωπικά για να γίνω τέρμα bearish σε όλη αυτή την κατάσταση είναι εδώ, κοιτάξτε λίγο το monthly, εδώ είναι το κερί αυτό το monthly. Θέλω το μηνιαίο κερί να μου κλείσει όσο πιο κάτω γίνεται. Κοιτάξτε λίγο, όλο αυτό το trend εδώ με τον dominance που ανέβαινε, που ήταν ανωδικό, και ακόμα το Νοέμβριο που έγινε αυτό το run που είδαμε, δεν έκλεισε δυνατό κόκκινο κερί. Και αυτό εδώ πέρα το χαμεράκι ήταν κάποτε κόκκινο και πήγε να κλείσει δυνατό, αλλά το τραβήξανε τελευταία στιγμή προς τα πάνω. Οπότε τι θέλουμε ουσιαστικά για να δούμε ένα run? Θέλουμε να σπάσει αυτό το τεράστιο εδώ πέρα trend το οποίο κάνει ride πεντάρι και δεκάρι. Τι σημαίνει πεντάρι και δεκάρι? Πολύ δυνατό trend. Άρα σε πρώτη φάση θέλω να σπάσω πεντάρις και να γίνεται και ο δεκάρις εδώ πέρα, ο οποίος είναι στα 61,36 με το monthly κερί. Και επίσης από θέμα price action, εδώ βλέπετε είμαστε σε πάρα πολύ κατάσταση, διότι έχουμε ένα κερί κόκκινο που πάει να κλείσει πάλι με το κόκκινο βελάκι από κάτω και θέλω και πάλι να κλείσει όσο πιο κάτω γίνεται, διότι θα αναιρέσει ουσιαστικά όλα αυτά τα προηγούμενα lows εδώ που υπάρχουν και θα μας σηματοδοτήσει την λήξη αυτού του μεγάλου uptrend. Αυτό θέλουμε σε πρώτη φάση, να δούμε ότι το uptrend του dominance έληξε.
you.